Χαίρετε! Τι κάνετε, πώς είστε όλοι καλά? Περιμένω έναν από κάτω να μου πει αν είστε καλά. Οκ. Ωραίος. Κομπλέ. Σήμερα είμαστε εδώ για να κάνουμε ένα ακόμη build. Τι έχει γίνει, έχουμε πάρει φωτιά με τα build. Δηλαδή, έχεις πάρει φωτιά, αλλά την παράδοση την έσπασες. Το προηγούμενο το PC σου το έφτιαξες χωρίς εμένα. Το ξέρω ότι θα γκρινιάξει, το έφτιαξες χωρίς εμένα. Αλλά ποιος σε φταίει, κάτι που έλειπες. Σε φώναξα εγώ. Δεν ξέρω, εγώ ξέρω. Σε φώναξε και έπρεπε να έχουμε PC για να δουλέψουν οι unboxholics. Γιατί δεν μπορούσαμε να δουλέψουμε. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε stream, δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, ο Θέμης ακόμη μια φορά θα μας βοηθήσει σήμερα στο σημερινό μπιλντάκι, αλλά σήμερα χρειάζομαι έναν ακόμη για βοήθεια. Τι λες, σκύλε! Λοιπόν, έχουμε το Τριγκάκι εδώ μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά. Πίσω είναι ο Καρατζάς. Γεια, τελειώνεται, έλα, αφήστε με εμένα τώρα. Κάντε δουλειά να τελειώσουμε, να γράψουμε, να φύγουμε. Λοιπόν. Χαλάρωσε, εντάξει. Κατέβασε τα λίγο να φαίνεται τη φατσούλα σου η γλυκιά. Τι θέλω να κάνουμε σήμερα. Πολύ πράγμα πάνω στο τραπέζι βλέπω. Σήμερα καταρχάς να σας πω, θέλω να σας ενημερώσω ότι σήμερα εγώ θα κάθομαι. Ξέρεις ποιους Jedi απορρίπτει η Ακαδημία και δεν θα τους αφήσει να παίξουν στην επόμενη ταινία? Ρε φίλε, λάλησες. Λέγε, ξέρεις ποιους? Όχι. Τους Yoda 5. Έλα, σοβαρά τώρα να εξηγήσουμε τι θα γίνει σήμερα, παιδιά. Σήμερα αποφασίσαμε να φτιάξουμε τον Χιονούλη. Νομίζω είναι η πρώτη φορά που ονομάζουμε. Είναι η πρώτη φορά που ονομάζουμε. Όχι, έχουμε ονομάσει το Κολόμπουρο. Ναι, εντάξει, το giveaway. Ναι. Θα φτιάξουμε λοιπόν τον Χιονούλη PC. Αυτό το PC είναι ουσιαστικά το πολύ personal PC που χρησιμοποιώ στον δεύτερο όροφο, που δεν έχει να κάνει ούτε με workstation, ούτε με streaming, ούτε τίποτα. Το χρησιμοποιώ για να παίζω παιχνίδια στο σπίτι μου, όχι δηλαδή εδώ πάνω στα στούντιο και στις σοφίτες. Ναι, έχεις δίκιο. Ναι. Και ουσιαστικά είναι parts κάποια, είναι parts από το παλιό, το προηγούμενό μου PC, που όμως είναι υπεραρκετά για να κάνουν ένα καλό gaming PC, ρε παιδί μου. Εκεί πέρα βέβαια κάνω και άλλες δουλειές, έχω κουμπώσει πάνω κάμερες και κάτι μικροσέρβερς μέσα στο σπίτι. Χρειάζομαι δηλαδή να έχω ένα καλό πισάκι κάτω. Ευκαιρία είναι να έχω κι εγώ να παίζω ένα PUBG, βρε αδερφέ, τα βράδια όταν κοιμάται η κόρη και να μιλάω στο στρατούλι. Δεν το βλέπεις, στο τέλος 45! Στο τέλος 45! Νότες κάτω από τη γέφυρα είναι! Κάπως έτσι δηλαδή, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, οπότε θα φτιάξουμε ένα PC. Να πούμε ότι σήμερα η Zegetron delivers, όπως κάθε φορά, και η Zegetron, η οποία είναι επίσημα αντιπροσωπεία τόσο της Razer όσο και της NZXT. Έστειλε πολλά NZXT πραγματάκια. Αλλά έχει στείλει εδώ και καιρό, τα οποία τα βλέπετε στο φανταστικό κανάλι Inferno Braveheart, έχει στείλει και λευκά Razer. Οπότε θα φτιάξουμε ένα συνολικό λευκό PC build, τέρμα λευκό, να κάνω το χατήρι και τις σαλίνες, γιατί στην κρεβατοκάμαρά της τα θέλει λίγο πιο... Γιατί στην κρεβατοκάμαρα το έχω το Ιδηλιακά. Πήγε στην αρχή όταν φτιάχναμε την κρεβατοκάμαρα, της έλεγα, δεν πιστεύω να θες να κάνεις εγώ γραφείο. Εγώ τι δουλειά έχω με αυτά τα πράγματα? Ένα λαπτοπάκι θα έχω, της κακιάς όρατα μου, να γράφω κανένα κείμενο. Και τώρα θα φτιάξω ένα RGB setup ολόκληρο, θα βάλω εκεί ιστορίες, φώτα. Θα παίξεις μπαλίτσα δηλαδή. Πάμε να τα πάρουμε εντάχει από την αρχή. Καταρχάς θα ξεκινήσουμε από την motherboard. Η motherboard είναι μια Asus X99 Strix, η οποία μπορεί και φιλοξενεί πάνω της την Haswell E σειρά επεξεργαστών της Intel. Συγκεκριμένα έχω τον Intel, τον θυμάστε αυτόν, σας τον είχα δείξει σε παλαιότερα builds. Είναι ο Pro 5960. πριν δύο επεξεργαστές τέλος πάντων. Ο προηγούμενος, ο τωρινός είναι ο AMD. Πριν είχα τον 6950X και αυτός είναι ο 5960X. Εντάξει, παντοδύναμος επεξεργαστής για αυτά που θέλω κάτω να κάνω. Σκύλος είναι για enthusiast ακόμα, δεν το συζητάμε. Και για gaming και για όλα. i7 5960X. Από RAM κουμπωμένες πάνω σε αυτή τη μητρική. Εν τω μεταξύ η μητρική, να σημειώσουμε ότι έχει RGB ιστοριούλες, οπότε καταλαβαίνετε, ναι. Από RAM έχω
πολύ απλές Team Group 32GB, ψιλομέκαψες κατάσταση, αλλά εντάξει ρε παιδί μου, σιγά. Οι πιο φτηνές που μπόρεσα να βρω ήτανε. Από τροφοδοτικό τώρα, έχω ένα της, εδώ, της Sarkun, ελπίζω να το προφέρω σωστά αυτό. Sarkun 700 modular. Ήμι-modular, δεν είναι fully modular, γιατί έχει ένα-δυο καλώδια που δεν βγαίνουν ρε παιδί μου. Λίγη σκονίτσα έχει πάνω, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Από κάρτα γραφικών έχω μία υπεραρκετή όμως για να κάνεις 1080p gaming που έχω εγώ κάτω, 1080p οθόνη. Μία 1060 των 6GB της Gigabyte. Από σκληρούς δίσκους και αποθηκευτικούς χώρους γενικότερα έχω έναν M2 κουμπωμένο της Western Digital στα 128 GB, συγγνώμη. Έχω έναν Samsung 750 EVO 120GB από τους γρήγορους. Έναν παλιό αρχαίο μέκαψες της SanDisk, αυτός πρέπει να είναι 64 σκληρός. Υπάρχει απλά για να υπάρχει μέσα στο σύστημα, μην ρωτήσετε γιατί. Και έναν τυπικό αποθηκευτικό χώρο που θέλω για την ώρα, αλλά περιμένω μεγάλο δίσκο γιατί ξαναλέω θέλω να τον κάνω ψηλό σερβερ. Θα πάρω έναν 4 TB για εκεί. Τώρα για την ώρα αποθηκευτικό χώρο και για τα downloads μου κτλ. Έχω έναν TB για κάτω της Western Digital Blue. Πάμε στα ωραία τώρα. Πού θα φιλοξενηθεί όλο αυτό? Όλα αυτά λοιπόν θα φιλοξενηθούν σε ένα mid-tower της NGXT ονόματι Age 700i. Να πω ότι γενικότερα τα κουτάκια της NGXT μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι πολύ έτσι slick που τα λένε και οι Αμερικάνοι. Είναι όμορφα, είναι νομίζω αρκετά καλή περίπτωση για να μπει ας πούμε σε χώρο που είναι πιο lifestyle ρε παιδί μου, σε κρεβατοκάμαρα, είναι λίγο πιο κυριλά τα κουτιά, δεν είναι τόσο καγκούρο gaming κουτιά όπως αυτά που μου αρέσουν εμένα. Αλλά εντάξει ρε παιδί μου, συμβιβάζομαι εγώ τώρα, αλλά γενικά είναι πολύ ωραία κουτάκια πέρα από την πλάκα. Θα το δούμε και αυτό, θέλετε δεν θέλετε, εδώ δεν μπορώ να πω ψέματα, θα το δούμε στην πορεία. Στα υπόλοιπα τι έχουμε βρε σκύλι? RGB φανάκι, 120 είναι αυτά, 12 εκατοστών δηλαδή. 3 RGB. 3 120. Κάτσε να απλώσω το μπλοκάμι. Τι έχουμε? 4 RGB. Τι είναι αυτό? Αυτά είναι λεντοτενίες. Όλα αυτά μπαίνουν εδώ πάνω. Ακριβώς. Διαχειρίζει μέσω της εφαρμογής της NGXT. Για να μπορούμε να ρυθμίσουμε μαζικά όλο το RGB σύστημά μας. Ωραίο, μ' αρέσουν αυτά τα κολπάκια. Τα ωραία. Μια επίσης RGB υδρόψυξη. Μια RGB υδρόψυξη. Αυτή την έχουμε δείξει νομίζω στο παρελθόν. Νομίζω το προηγούμενο της μοντέλο. Θα έχει λαμπάκι. Μια Kraken έχουμε δείξει σίγουρα. Απλά τώρα δεν θυμάμαι ποια ήταν. Kraken X62 280 mm, 28 εκατοστών δηλαδή, με RGB φωτισμό στο ring εκεί πέρα στην αντλία κτλ. Next. Αυτό που δεν θα το χρησιμοποιήσουμε είναι για να κάνεις υδρόψυξη στην κάρτα γραφικών σου. Λυπάμαι, αλλά δεν θα σας το στείλω πίσω, ασχέτως το ότι δεν μπορώ να το... Κάποια στιγμή δεν ξέρεις, καμιά φορά μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε. Αυτό είναι ένα mounting kit για κάρτες γραφικών, το οποίο δεν είναι RGB, θα το επιστρέψουμε πίσω. Δεν θέλουμε, λαμπάκια θέλουμε. Πήγες και μου στείλες κάτι το οποίο δεν είναι RGB, πέρασε έξω. Ένα fan controller για τα φανάκια. Fan controller το οποίο μπαίνει πίσω, κολλάει. Λογικά θα πρέπει να είναι 2.25 πρέπει να είναι. Ναι. Θα δούμε. Οκ, ναι. Και να περάσουμε στα Razer. Και τι έχουμε, δεν έχουμε από άλλο. Αυτά ήταν από NGXT. Σιγά, και εγώ νόμιζα ότι έστειλε. Εσύ δεν θα κάνεις δουλειά στο PC, ατμόσφαιρα θα κάνεις. Εγώ παιδιά θα φτιάξω ατμόσφαιρα. Και μην ξεχνάτε. Και ένα USB hub. Ναι, έχουμε και ένα USB hubάκι εδώ πέρα σε περίπτωση που δεν σου αρκούν. Εσωτερικό, έτσι. Ναι, εσωτερικό. Μην ξεχνάτε ότι αυτό θα μπει στην κρεβατοκάμαρα. Σαν δέντρο θα είναι. Τίποτα παιδιά, PUBG θα παίζω. Από Razer τώρα, τι έχουμε? Kraken 7,1. Ένα Black Widow X χρώμα. Εννοείται RGB όλα αυτά, έτσι. Εννοείται. Και όταν μιλάμε για Razer, να το ξέρετε ότι πέρα από το 2% των προϊόντων της πλέον, τα υπόλοιπα 98% είναι RGB. Βασικά Razer ίσον RGB καγκουρίλα. Αυτό θέλουμε, την RGB καγκουρίλα, το χρωματάκι. Θα τα ρίξω όλα, Όχι, παιδιά, και αυτό δεν το ήξερα εγώ. Η αλήθεια είναι. Περίμενε. Double fast. Αυτό εδώ. Που είναι. Double fast, μπράβο. Mousepad, το οποίο κάτσε πώς το λένε να δεις. Invicta, κάπως έτσι. Είναι της Mercury σειράς της Razer. Αλουμίνιο βάση. Ναι, ακριβώς. Έχει αλουμινένιο περίγραμμα στη βάση και υπάρχει
ένα φύλλο στη μέση που μπαίνει είτε από τη μία είτε από την άλλη πλευρά. Από τη μία πλευρά είναι για control. Το soft δηλαδή. Όχι, δεν είναι soft ακριβώς. Είναι για control και από την άλλη πλευρά είναι για speed, ναι, για ταχύτητα. Στο εκπληκτικό κανάλι του Inferno Braveheart σας έχω εξηγήσει τις διαφορές speed και control στα mousepads και οι διαφορές, ξέρετε ποιες είναι? 0. Δεν υπάρχουν διαφορές. Απλά να είχαμε να λέγαμε speed και control τώρα, κόλπα marketing της Razer και της κάθε Razer. Αλλά αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι τουλάχιστον είναι η επιφάνεια η σκληρή, το Κάποιοι δεν βολεύονται. Θέλουν το μαλακό, το υφασμάτινο κτλ. Τον Γκολιάθους, ας πούμε, που έχει Razer. Κάποιοι δεν βολεύονται. Εγώ δεν βολεύομαι με υφασμάτινα. Μου αρέσουν αυτά τα. Εγώ θέλω υφασμάτινο. Θέλω να το πιάνω το ποντίκι, να το κάνω. Παπ, να του δίνω μια μπατσίτσα στο κολαράκι του και να κάνει το ποντίκι. Και να του λέω, έλα εδώ! Υποθέτω ότι όλα αυτά θα κάτσουν σωστά σε ένα λευκό build. Τώρα τι θα γίνει? Ναι, έχουμε και ένα ποντίκι, ναι. Με φωτισμό κτλ. Έτσι. Μην τα ρωτάμε, δεν χρειάζεται καν να τα πούμε, ρε Θέμη. Εννοείται, Landscape RGB Chroma, δηλαδή έκδοση. Αυτό είναι αμφιδέξιο ποντικάκι. Δεν ξέρω αν θα το κρατήσω, αλλά τουλάχιστον για το build του πράγματος εννοείται ότι θα το βάλουμε και θα το δείτε στημένο. Αλλά το Landscape γενικά εμένα δεν με βολεύει. Είμαι περισσότερο του Naga. The Thunder. Naga. Το Naga το tournament. Έπος. Okay. Μάμπα, όχι Naga, βρε, και εγώ χαζός. Με τόσα ποτίκια που είχα τελευταία θα έχω μπερδέψει. Mamba Tournament, εκείνο είναι που μου αρέσει, με το καλωδιάκι να μου κάνει κολλήματα στο PUBG. Θα ακούνε αυτοί, αυτός παίζει άλλα παιχνίδια, μόνο PUBG παίζει. Τελευταία ναι. Αυτά, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Αυτά έχουμε για σήμερα. Έχω πάρει και κάτι λευκά ηχεία της Logitech. Υποθέτω ότι θα τα βολέψουμε και σήμερα εδώ. Έτσι μικρούτσικα είναι αυτά, δεν είναι πιο σκληρή. 2,1 Ναι, έτσι κι αλλιώς όμως δεν πρόκειται να πολύ χρησιμοποιηθούν. Απλά ήταν πολύ φτηνά. Ο λοχαγός βαράει τηλέφωνο. Ακούστε λίγο ήχο κλήσεις. Χτυπάει, μάλιστα λοχαγέ, από εκείνες τις ταινίες τις αργές. Ναι, μάλιστα κύριε λοχαγέ. Λοιπόν, τι λέτε, ξεκινάμε? Πάμε! Και δεν ξεκινάμε. Ωραία παιδιά, μπορείτε να ξεκινήσετε, κομπλέ είμαστε. Κοπίδι. Το κουτί μου. Εδώ παρακαλώ. Ο Χιονούλης. Ευχαριστώ που με έκρυψες, να είσαι καλά. Λοιπόν, ομορφούλη είναι. Πολύ ομορφούλη είναι. Της NGXT. Μου αρέσει πολύ που είναι πλατή, κοιτάξτε το λίγο. Έχει πλάτος. Περιμένει λίγο γιατί νομίζω ότι πεθαίνω. Τι έχει? Είναι μόβ τα USB. Ναι. Όχι ρε φίλε. Γιατί? Τα τριάρια είναι. Ναι, τα τριάρια, αντί για μπλε είναι μόβ. Γιατί τι? Με την καλή έννοια. Δεν είναι μπλε ούτε τέτοιο. Μόνο μπλε πρέπει να είναι τα USB 3. Είναι μπλε με λίγο κόκκινο ρε φίλε. Θέλετε να συνεχίσουμε το βίντεο? Ναι, ωραία. Να δείξουμε το πλαϊνό πάνελ εδώ πέρα που κάποιος το πήρε. Το πειραχτήρι, κάποτε παίρνει, το πήγε. Εγώ λέω να το κατέβαζες και στον πρώτο όροφο, κάτω ρε φίλε. Λίγο πιο μακριά από το στούντιο εδώ πέρα, από τα γυρίσματα. Γυαλί, σπάει. Λοιπόν, περίμενε. Όντως γυαλί, κάτσε λίγο. Όχι, εγώ θέλω να το κάνω αυτό. Άκου. Ναι, αλλά πού είναι η βίδα? Εμπρός. Το καρατζά του βλέπετε, φαίνεται. Εδώ είναι καλά. Λοιπόν, γυαλί στο πλάι, ωραία κίνηση από την NGXT, το οποίο έχει ένα μαύρο περίγραμμα, βλέπετε έτσι, είναι αυτό το ασπρόμαυρο παοκτσίδικο στυλάκι που έχει το συγκεκριμένο. Κοίτα, εγώ πιστεύω γενικά ότι η NGXT σε θέμα ομορφιάς κουτιών το έχει. Είναι από τη top ρε φίλε. Δείτε εδώ πέρα. Αυτό πρέπει να το πούμε, ναι. Τη λωρίδα. Αυτό είναι για να κρύβει εδώ πέρα το cable management από πίσω κτλ. Φέρνεις δηλαδή τα καλώδια από εδώ πίσω για να συνδεθούν και τα κρύβει αυτό δεν φαίνεται. Το τροφοδοτικό και τα καλώδια του τροφοδοτικού κρύβονται κάτω από αυτό. Είναι από τα πρώτα κουτιά που παρατηρώ που εδώ το ξεχωριστό department για το τροφοδοτικό έχει γκρίλες για να αερίζεται κτλ. Ωραία. Πολύ ωραία. Τους SSD σου εδώ πάνω κανονικά. Πόσα έχει μπροστά? 3. Άλλον SSD. 3 και στην ουσία δεν έχει cage και έχει καλύτερο flow. Αυτά μάλλον θα τα βγάλουμε να βάλουμε τα RGB. Θα το σκεφτούμε μετά. Τον τέτοιο είναι πού θα το βάλουμε, τον κρεμάσουμε πάλι, θα το πάρουμε σπίτι μας. Ποιον? Τον HDD. Πέρα βλέπεις, εδώ βλέπεις τι έχει, Τι έχει? Αυτό είναι ένα PCB που έχει μόνο το RGB λαμπάκια. Δεν ξέρω αν φαίνονται άλλες. Ωραίο αυτό. Αυτό θα φανεί έχει και αυτό RGB, έτσι. Φωτάκια παντού. Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει σήμερα με τα RGB τα πράγματα. Προεγκατεστημένα stand-offs εδώ πέρα, ωραία λεπτομέρεια. Εδώ πέρα πίσω πρέπει. Όχι, αυτό είναι για τους 3 ανεμιστήρες. Για τους ανεμιστήρες είναι. Αλλά οι ανεμιστήρες αυτοί θα φύγουν. Θα τα βρούμε όλα τώρα πώς θα τα ωραία. κάνουμε.
αερίζεται από αυτά τα δύο τα πλαϊνά και από την απέναντι πλευρά έχει πλαϊνά εδώ. Αυτό το μπροστά ανοίγει, βγαίνει με κάποιο τρόπο. Δες μια μαγιά. Αυτό πώς έβγαινε τριγκάκι. Κάτσε να μας δείξει τη μαγιά ο Τριγκάκης. Α, έχει κουμπί. Έχει κουμπάκι εδώ πίσω. Εδώ. Λες ρε σκι... Και καναλάκι εδώ πέρα, σένια. Σένια είναι, σένια. Όχι, πέρα από την πλάκα. Πολύ Κοίταξε τι έχουν προσεγμένο. κάνει εδώ πέρα για τα καναλάκια να φεύγουν όμορφα τα καλωδιάκια σου, ανθρώπινα. Πολύ προσεγμένο. Και να μπαίνουν εδώ, παντού. Να και έτσι για τον HDD. Δύο βασικά είναι. Εδώ. Τέλεια. Και έχουμε, τα καλωδιάκια είναι αυτά. Στην ουσία παίρνει Ωραία. 2 HDD και 5 Από ό,τι είδα, εδώ κάτω το φιλτράκι αυτό βγαίνει για το τροφοδοτικό. Εδώ, αυτό που μπροστά πώς θα το βγάλουμε. Σπάστο. Τράβα. Αλήθεια. Σπάστο. Μήπως δεν βγαίνει. Όχι, κάτι το έχω, βλέπω μια κίνηση, αλλά Δεν παίζει, ρε. Μήπως είναι σιρταρωτό. μήπως είναι κανένα σιρταρωτό, καλά λέει ο Κούλης. Πάλι ρε. Πέτρο, Μπάμπι. Εσύ τον Κούλη χθες τον είπες Πέτρο. Ο Κούλης με είπε Πέτρο. Όλο με μπερδεύεται ρε μαλάκης. Δεν πειράζει, Θέμης. Καλά είναι και το Δεν ξέρω, αλήθεια, φοβάμαι. Κι εγώ φοβάμαι ρε γάμο. Οπ, Το έβγαλε. αντρικό. Ο Χριστός και η Παναγία βάλτε λίγο μεγαλύτερα ρε και βάλτε κανένα τέτοιο να μπαίνει όλο πέρα για πέρα. Καρφί. Και βγαίνει και αυτό το φίλτρο μαγνητικά έτσι. Έχει και μαγνητικό φίλτρο για να το καθαρίζουμε. Ωραίο, πολύ ωραίο. Πολύ το πάνω. καθαρό είναι. Και αυτό πολύ πρέπει ωραίο. να βγαίνει. Πώς θα βάλουμε την Ultra ψήφα. click. Ναι, βέβαια. Ρε μαλάκα, τι είναι αυτά τα καρφιά. Πόσο μεγάλα είναι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Οπότε απογυμνώθηκε εντελώς. Απογυμνωμένο. Ξέρεις τι μ' αρέσει και πρέπει να το σχολιάσουμε. Ναι. Στο front panel βλέπεις εδώ ότι είναι τρύπες αυτές. Ναι, ρε. Δεν κουβαλάει το I.O. Είναι πολλά κουτιά που όπως το τραβάς βγαίνει και όλο με τα καλώδια Και μαζί. καμιά φορά παίρνεις και τα καλώδια σπίτι Ναι, σου. ενώ εδώ οι θύρες είναι πάνω στο Οι κουτί. θύρες είναι πάνω, δεν κινδυνεύουν, δεν κουνιούνται, δεν. Ωραίο, πολύ ωραίο. Πάμε. Από άνεση το βλέπω μέσα σίγουρα μας χωράει, δεν το συζητάμε. Εντάξει, Πολύ το θέμα ωραίο. είναι να χωράει τους φωτισμούς. Οι φωτισμοί χωράνε. Θέλουμε τους φωτισμούς μας σήμερα να χωρέσουμε. Πισίχρος βινιάτικο δέντρο θα γίνει Τους φίλε. φωτισμούς μας θέλουμε να χωρέσουμε σήμερα εδώ. Τους φωτισμούς μας, παιδιά, τους φωτισμούς μας, παιδιά. Να σας πω, τους φωτισμούς μας έτσι. Η καλή μας NZXT δίνει κι άλλο LED strip στο κουτάκι μέσα. Λαμπάκια. Πολλά λαμπάκια. Ο Χριστός και η Παναγία. Θέμη τι λέει, εντάξει. Όλα καλά φίλε. Τι λέει σκύλε. Άρα τρίκ θα βγάλουμε αυτούς για να βάλουμε τους RGB Ναι. Τους βγάζω. Τι κάνεις φίλε, τσιλάρεις, αράζεις. Καφεδάκι και... Αργείται πραγματικά πολύ και δεν είναι Μάγκας, ο μάγκας. πάρα πολύ αργή το πράγμα. Φανάρα, έτσι. Φανάρα. Είναι με λάστιχα στο πλάι. Ναι. Αχ, ναι είναι. Ρε φίλε, αυτά πλέον είναι must. Δεν είναι λάστιχα. Όχι, δεν είναι. Πού τα είδες. Λάστιχα δεν είναι. Πού είναι τα λάστιχα. Λάστιχα. Δεν έχει λάστιχα. Από την πίσω πλευρά έχει μόνο μία έτσι επιφάνεια ψηλό. Πώς αυτό κουμπάει. Λαστιχένια. Και ανάβει όλο αυτό το τέτοιο εδώ. Ναι, σκύλε. Αχ, θα είναι τέλειο το πισάκι μου. Θα είναι Είναι. γεμάτο Είναι. RGB πραγματάκια. Τελειώνεται όμως, παιδιά. Άντε, αργήσαμε όμως πάρα πολύ. Αυτές εδώ δεν φτάνουνε ρε μαλάκα, είναι Το πολύ. ξέρω ρε σκύλε, που είναι την προηγούμενη motherboard. Σαν το διάλογο κάτω. Τι ρε. Εδώ. Κάτσε λίγο. Αυτές πιάνουν, έχουμε άλλες τέτοιες. Ναι, από το προηγούμενο case που τις μάζεψες. Όλες είναι εκεί πέρα σε ένα κουτάκι. Ρόζι την πάστα δεν είδη. Γιατί, Τι, για να βάλουμε καινούργια. γιατί, μαλάκα τι κάνεις. Σύρω να φέρεις την αρτή silver. Σύρω να φέρεις την αρτή silver. Έλα Γιάβριν. Γεια μπουρδά. Για δώστε λίγο update να δούμε τι γίνεται. Status update. Status update στα παιδιά. Μην Μικρά ηρέμησε. Και ρούφα. Έχει μπει μητρική, έχει μπει ψύχτρα. Αφού παλέψαμε πολύ με τους ανεμιστήρες, γιατί συνειδητοποιήσαμε ότι αυτοί που μας έστειλε NGXT δεν ταιριάζουν με την ψύχτρα που μας έστειλε επίσης NGXT. Γιατί το ένα είναι 140 και το άλλο είναι 120. Οπότε θα αφήσουμε τους μανίσιους. Δεν φτάνει που σας έστειλε κάτι και παράπονα. Μη το έχω, άσε με να βιδώσω. Εν τω μεταξύ, Θα όλο ξαναβγεί, μαλώνουν, θα ξαναβγεί παιδιά. τζάμπα του κάνεις. Όλο μαλώνουν, παιδιά, όλο μαλώνουν. Αφού δεν με αφήνει να κάνω τη δουλειά μου. Ρε φίλε, θες βοήθεια ή δεν θες. Μίλα. Τι άλλο, πού άλλο βρισκόμαστε.
είναι να μπει το τροφοδοτικό, συνδέουμε και τους ανεμιστήρες και είμαστε γομπλέ. Ωραία. Ναι. Όπως κυλάει το αίμα στο κορμί. Για δείξε λίγο τι ανοίγεις. Να δείξω και αυτά. Ποια είναι. Τραβάει. Αλήθεια. Logitech 2,0. Για να τα δούμε. 10 βατάκια, κλασικά, μεστά, λιτά, απλά. Σε κλιπαρό, μην ανοίγεις και άλλα πράγματα εδώ πάνω. Κάνουν τη δουλειά τους. Ο άλλος έχει αποδεί κάτι. Μην ανοίγεις άλλα πράγματα ταυτόχρονα σε κλιπαρό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τα παιδάκια μου τα γλυκά το ολοκλήρωσαν. Αφού εγώ με τον Καρατζά ρίξαμε έναν ύπνο εκεί στο καναπέ. Που. Μετά από 2,5 ώρες όμως. Όχι, δεν είναι 2 ώρες. Είναι καμιά ωρίτσα. Είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε το build. Από ό,τι έχω δει έχουν κάνει ωραία δουλειά. Και έχει εδώ αυτό όμως που πιάνει το CD όμως, τι θα γίνει. Τι. Πιστολάκι, αυτό πιστολάκι. Όχι, βγαίνει και ανθρώπινα. Κατάλαβες. Δεν άφησε πόλημα. Μα είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτή η γυαλό-τέτοια μου αρέσει πάρα πολύ η κατάσταση. Πρέπει να κάνουμε το εγγενίασμα. Το βάπτισμα του πυρός. Αλλά όλα κρίνονται από αυτό εδώ το πραγματάκι. Τι θα γίνει τώρα. Εγώ ειλικρινέστατα θα πω ότι είναι Ναι. η πρώτη φορά στη ζωή μου που νομίζω δεν θα δουλέψει το PC. Που είναι μαζί μου, έτσι. Ναι. Κρίση Προσέξτε πανικού, τώρα, κρίση προσέξτε πανικού. Εγώ πάσχω από Σε OCD σε μεγάλο βαθμό. Σε αυτό το. Και ο Τριγκάκης πάσχει από ένα πράγμα το ότι όταν βλέπει κλειστό κουτί πρέπει να το κάνει unboxing και να τα βγάλει όλα με τη μία. Ναι, ο Τριγκάκης είναι Και ο κλασικός φίλος που Ακούστε λίγο πειράζει τα τι πάντα. μου έκανε τώρα. Τα είδατε όλα τα κουτιά που υπήρχαν στην αρχή. Όλα αυτά τα άνοιξε ταυτόχρονα πάνω στο τραπέζι. Δεν είμαι καλά. Βλέπω 250 σακουλάκια. Ανέβασα πίεση. Για ανέβασε πίεση του τύπου μη. Έχουμε έναν άκρον άοντο. Δηλαδή ο ένας είναι από τη μία πλευρά του ειρηνικού, του OCD, ο άλλος είναι από την απέναντι. Γλιτώσαμε το καρδιακό σήμερα. Εντάξει, έλα, άνοιξε τα εκεί. Γλιτώσαμε το Βγάλε καρδιακό. όλα. Και Τριγκάκης τότε ανοίγει κουτιά, κάνει αυτό το πράγμα. Όλα έξω, μπαμ μπαμ. Λοιπόν, έλα τώρα όμως εδώ θα κρυφθούν. Τι θα γίνει τώρα. Θα δείτε μπροστά σας, Το first boot. θα δείτε όλοι μαζί μπροστά τι γίνεται με το PC, αν δουλεύει, αν ανάβουν τα λαμπάκια κτλ. Και στο καπάκι, και θα το κλείσουμε από τώρα από θα αποχαιρετήσουμε τον κόσμο, και στο καπάκι θα σας αφήσω να παίξουν πλάνα και με το κουτί μόνο του, B-rolls. αλλά και με όλα τα υπόλοιπα να κάνουμε ένα mini έτσι setup εδώ πάνω, μαζί με τα ηχιάκια, τα πληκτρολόγια, τις οθόνες κτλ. Σένιο. Εγώ θέλω από κάτω στα σχόλια να μας γράψετε, εμείς το είπαμε χιονούλι το PC. Θέλω να μας προτείνετε εσείς ονόματα, πώς να το ονομάσουμε αυτό εδώ το μικρό κτηναδάκι. Κτηναδάκι μικρούτσικο. Έλα, Θέλει τέρμα τα drumroll λόγια. τώρα πριν το. Τέρμα τα λόγια, νομίζω ότι δεν θα δουλέψει. Για πάμε λίγο. Άναψε. Έλα, μου τα LED. Άναψαν μία όλα. Άναψε το LED αυτό. Δεν άναψε. Περίμενε, θα έσβησε και θα ξανανοίξει. Ναι. Το πάνω του κουτιού Άναψε μόνο άναψαν. το πάνω. Αυτά γιατί δεν άναψαν. Θα το λύσουμε το θέμα. Αυτό έχει βγει. Έχει βγει εκεί. Ωραία, το πρόβλημα το βρήκαμε. Απλά η λεντοτενία έπρεπε αντί να μπει έτσι, να μπει έτσι. Αυτό ήταν το μεγάλο σφάλμα κτλ. Και τώρα όλα τα φωτάκια Μα το είναι δώσω έτοιμα. στάρι. Δεν είναι πολύ ωραίο, δε. Παιδιά, δεν είναι πολύ ωραίο το. Το παιδί μου δεν είναι πολύ ωραίο. Ο Χιονούλης. Ο χιονούλης μου. Χιονούλης. Παιδιά, αλήθεια τώρα, εμένα αυτό εδώ μου άρεσε πάρα πολύ το εφέ. Ναι, είναι καλό. Δεν υπερβάλλω, δηλαδή είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Όταν δεν ανάβει, φαίνεται ένας καθρέφτης. Και εγώ το κοιτούσα πριν και τους λέω: παιδιά, αυτό καθρέφτης είναι. Πώς θα. Πού ανάβει το LED? Και μου λέει: ο Θέμης, θα δεις. Πολύ ωραίο. Τα φανάκια ακούγονται δυνατά, θα τα ρυθμίσουμε Πρέπει μέσα να από μπει μέσα από το BIOS το κτλ. BIOS και τα λοιπά, θα τα διορθώσουμε, ναι. Τι λέτε, αρχίζουμε να το ομορφαίνουμε το σκηνικό?